Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Τι ακριβώς θα δούμε σήμερα στο Αρχαιολογικό Μουσείο με αυτήν την εκδήλωση που έχετε σχεδιάσει? Όπως το είπατε κι εσείς, θα δούμε μια σύμπραξη δυνάμεων αρχαιολογικών, δήμου, εινοπαραγωγών, και είναι ακριβώς όπως ονειρευόμαστε εμείς στο μουσείο, να δίνει μια βιωματική εμπειρία, μια ολιστική εμπειρία, να μην μένουμε σε ένα πεδίο, να το συμπληρώνουμε αυτό. Εμείς θα ξεκινήσουμε λοιπόν, εγώ και η κυρία Στυλιάνα Γκαλινίκη, αρχαιολόγος του μουσείου και υπεύθυνη του τμήματος Λιθίνων, να κάνουμε την περιήγηση που θα κρατήσει μία ώρα μέσα στο μουσείο. Είναι θεματική περιήγηση, θα χωριστεί η ομάδα όλων των συμμετεχόντων σε δύο ξεχωριστά γκρουπ. Θα σταθούμε σε σημεία τα οποία συνδέονται με το κρασί. Και τώρα που ετοιμάσαμε και εμείς τις ξαναγήσεις, καταλάβαμε πόσα πολλά είναι αυτά τα σημεία μέσα στο μουσείο μας, που ξεκινούν από την προϊστορία, από προϊστορικά αγγεία, γιατί από τότε εινοποιούσαν οι αρχαίοι Έλληνες. Συνεχίζουν με θέματα που σχετίζονται με το συμπόσιο, με τα αγγεία του συμποσίου, με τη μεταφορά του κρασιού, την παραγωγή του, τις παραστάσεις που μας δίνουν το περιβάλλον, τα συμπόσια, πώς γινόταν, πώς πίνανε, όλα αυτά. Μέσα σε μία ώρα θα σταθούμε στα πιο σημαντικά, για να πούμε λίγα πράγματα και κυρίως να συζητήσουμε λίγο με τις ομάδες, να μας πούν και αυτοί τι σκεφτόντουσαν, ποιες ήταν οι γνώσεις τους από παλιά, αν αυτά που ακούν είναι καινούρια, πώς τα φαντάζονταν, όλο αυτό. Mm-hmm. Να γίνουμε δηλαδή, να σχηματίσουμε έτσι μια ωραία παρέα, ώστε να ετοιμαστούμε να κατεβούμε μετά στο αίθριο και να συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα. Κυρία Κοκοβού, από πότε μπορούμε να πούμε, να χρονολογήσουμε ότι αρχίσανε να υπάρχουν έτσι αναφορές στο κρασί? Αναφορές στο κρασί υπάρχουν ήδη από τις πινακίδες της γραμμικής Β, δηλαδή από την πρώην μικρή. Υπάρχει ιδεόγραμμα που ανήκει στον Ίνο, στο κρασί. Mm-hmm. Και είμαστε σίγουροι ότι εινοποιούσαν, γιατί υπήρχαν αγγεία που μετέφεραν, υπήρχε ήδη και εμπόριο του κρασιού στην Κρήτη, τη Μινωική. Όμως, εδώ και χρόνια γνωρίζουμε επίσης ότι υπήρχε κρασί και στα νεολιθικά χρόνια, πολύ παλιότερα δηλαδή, από το 4.300, να πούμε, πριν από 7.000 χρόνια, και μάλιστα πολύ πρόσφατα από μελέτες που έχουν γίνει έχει αποκαλυφθεί ότι όχι μόνο μάζευαν το κρασί και παρήγαγαν και κάνανε και κρασί, δηλαδή βρέθηκαν στοιχεία που θα τα πούμε πιο αναλυτικά, από αρχαιοβοτανικά κατάλοιπα, ότι υπήρχε και εινοποίηση ήδη από τα προϊστορικά χρόνια. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι τουλάχιστον για συγκεκριμένες θέσεις της Ανατολικής Μακεδονίας έχουμε μέχρι στιγμής την αρχαιότερη εινοποίηση κρασιού, κόκκινο κρασί. Στον κόσμο. Στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη. Όχι στον κόσμο, γιατί στην Ανατολή είναι λίγο νωρίτερα. Αλλά στην Ευρώπη ναι, έχουμε το αρχαιότερη βεβαιωμένο τεκμήριο. Μάλιστα. Άραγε τότε τι ποικιλίες, τι κρασί, τι ήταν εκείνο άραγε που θα ήταν τότε που θα μπορούσαν... Τι θα ήταν τότε. Ναι. Μας μιλούν οι ειδικοί για κόκκινο κρασί, μας μιλούν ότι υπάρχουν άγριες ποικιλίες αλλά και ήμερες ποικιλίες, και μάλιστα γινόταν, προσπαθούν να δουν από πότε καλλιεργείται ειδικά το κρασί για να γίνεται, πέρα από την κατανάλωση που το έτρωγε κανείς και φρέσκο το σταφύλι και ξερό, να γίνεται κρασί και να το πίνουνε. Mm-hmm. Και ενώ για πολλά χρόνια πιστεύαμε ότι και οι ομαδικές γιορτές και η εινοποίηση σχετίζεται έτσι με τις κοινωνίες τις πιο διαβαθμισμένες, τώρα βλέπουμε ότι και οι απλοί άνθρωποι των νεολιθικών χρόνων εινοποιούσαν κρασί, το κατασκεύαζαν και το έπιναν. Με νερό, νερωμένο άραγε. Νερωμένο ή ανέρωτο δεν ξέρουμε. Πάντως από τις πηγές για την αρχαία Ελλάδα, από τότε που έχουμε γραπτές πηγές από τον Όμηρο και τα λοιπά, το πίνανε πάντα νερωμένο. Πάντα νερωμένο. Ναι, ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Εμείς βέβαια δεν βάζουμε νερό στο κρασί μας. Δεν βάζουμε νερό στο κρασί μας. Αυτοί όμως θέλανε πρώτον να πιούνε πολύ. Ναι, σωστά. Δεύτερον, επειδή το κρασί τότε ήταν πολύ γλυκό, για να το καταναλώσουν δεν υπήρχαν με τα ξερά κρασιά, τα ξερά, ξηροί είναι, γινόταν με την εινοποίηση πολύ γλυκό, ίσως ήταν και απαραίτητο να το πίνουν νερωμένο, και είχαν και κάποιους κανόνες, δηλαδή λέγανε ότι μέχρι 3 κρατήρες
κρατήρες λέγονται τα μεγάλα αγγεία που ανακατεύαν το νερό με το κρασί, μέχρι 3 κρατήρες είναι το καλό που δίνει και τη διάθεση και την καλή και τον καλό ύπνο και όλα αυτά. Μετά από εκεί και πέρα ήταν κατά της άκρα της συνωποσίας, ας πούμε, να συνεχίζει κάποιος. Είχανε αυτό... μέτρο. Είχανε μέτρο, ναι, και γι' αυτό μας το είπαν αυτό και οι συνδιοργανωτές μας από τους Ίνους του Βορείου Ελλάδος, ότι και αυτή είναι το κρασί με μέτρο, δηλαδή είναι και το σύνθημα. Πίνουμε για την απόλαυση, για να δούμε τη γεύση, για να έχουμε όλα τα ωφέλη και κανένα από τα κακά επακόλουθα. Έτσι. Πολύ ωραία, πολύ ωραία εκδήλωση. Ελπίζουμε, κυρία Κοκοβού, να ακολουθήσουν και άλλες στο μέλλον, να έρθουν τα μουσεία, οι αρχαιότητες, όλοι οι χώροι να έρθουν πιο κοντά, ακόμη πιο κοντά στο κοινό. Γιατί ξέρετε, καμιά φορά είναι δίπλα μας στο μουσείο και μπορεί να μην το έχουμε επισκεφθεί ποτέ ή να μην έχουμε μπει στη δικασία ποτέ να μάθουμε περισσότερα γι' αυτό. Και για μας είναι μια ευκαιρία να έρθει κόσμος που ίσως δεν το έχει επισκεφθεί πρόσφατα ή το έχει επισκεφθεί πολύ παλιά, ίσως και με το σχολείο. Με το σχολείο. Να το δει και λίγο αλλιώς το μουσείο και να το συνδέσουμε με την καθημερινότητά μας. Κρασί, φαγητό, τι κάνανε οι αρχαίοι, το κάνουμε και εμείς σήμερα. Μάλιστα, ξέρετε, λέτε κάτι παραπάνω, ε. μάλλον. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Κοκοβού. Καλή επιτυχία σήμερα. Να είστε καλά. Γεια σας.